Για πες πού θα πας. Θέλω να πάω στην Ελλάδα. Τι να κάνεις. Να πάω στη μαμά μου. Η μαμά μου με είπε ότι θέλει να με δει. Μιλήσατε. Όχι. Είσαι σίγουρη. Ναι. Δεν μου έφερες αντίδωρο. Τι. Όχι. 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 Πες να μου φέρεις αντίδωρο. Πάρε άμα θέλεις. Όχι. Να φύγεις. Να πάω πού. Να πας αλλού. Φύγε. Γιατί να φύγω. Δεν βρίσκω εισιτήριο. Au, au, au. Να πάω στη μαμά μου. Με ποια εταιρεία. Τι μου βγάζει κάποιος που δεν τις ξέρω καν. Εγώ. Πεινάω. Μαμά, πεινάω. Κανένας δεν νοιάζεται. Μαμά. Μαμά, πεινάω. Και τώρα να σε ακούει η μαμά σου να πει κάτι τρέχει με την Κατερίνα, δεν είναι καλά.